βλέπεις μόνο με την καρδιά. Η ουσία είναι αόρατη στα μάτια. Καθαρά βλέπεις μόνο με την καρδιά. Η ουσία είναι αόρατη στα μάτια. Ακίνητη. Μέχρι να ανοίξει αυλαία και να ακούσετε τη μουσική, δεν θα κουνηθεί κανείς. Δεν θα μιλήσει κανείς. Ο Γιώργος. Πού είναι ο Γιώργος? Πού είναι ο Γιώργος? Πού είναι, παιδί μου, ο Γιώργος? Μίλα. Εδώ είναι ο Γιώργος. Αλλά ανέβασε πυρετό και από στιγμή σε στιγμή έρχεται να τον πάρει η μαμά του. Α, δεν γίνεται αυτό. Μόλις έγινε. Ο Νίκος. Ο Νίκος τι? Ο Νίκος έχει μάθει όλο το έργο απ' έξω. Λες να θέλει ο μικρός. Μια Αλεπού, τι όμορφη που είναι. Θέλεις να παίξουμε? Δεν μπορώ να παίξω μαζί σου. Είμαι άγριο ζώο. Πρέπει πρώτα να με ξημερώσεις. Νίκο. Νίκο. Νίκο, φεύγουμε. Διαβάζει για χιλιοστή φορά αυτό το βιβλίο. Με την ίδια προσήλωση. Ναι, έχεις προσέξει όμως ότι δεν γυρνάει τις σελίδες. Κάτι συγκεκριμένο του έχει κάνει εντύπωση. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε? Καλημέρα. Γεια σου, Νικολάκη. Τι κάνεις? Ζέστη σήμερα, Γεια σας. «22 φορές το 5». 110. Μπράβο, σωστό. 22 φορές το 11. 80, 85, 90, 95, 100. Του και βγαίνω. Όποιος είναι γύρω μου φυλάει για πάντα. Α, μάλλον αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο, Μπα, κάτι άλλο σκέφτεται ο μικρός. Όπως όλοι αντιλαμβάνεστε,
Αυτή είναι μια πραγματικά δραματική εξέλιξη. Όμως, πιστεύω ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Αγάπη μου, πρέπει να σου πούμε κάτι. Κάτι δυσάρεστο. Η δουλειά μας δεν πηγαίνει και πολύ καλά. Αγόρι μου, η καιρή είναι δύσκολη. Ίσως έχεις ακούσει για την κρίση. Θα πρέπει να αλλάξουμε κάποια πράγματα στη ζωή μας. Θα πάμε σε ένα μικρότερο σπίτι. Πολύ όμορφο όμως. Ναι, πολύ ωραίο. Και... θα αλλάξεις και σχολείο. Έχουμε βρει ένα άλλο σχολείο. Κοντά στο καινούριο μας σπίτι. Πολύ κοντά. Θα πηγαίνεις με τα πόδια. Ναι, και μαζί με τους παλιούς σου φίλους θα κάνεις και καινούριους. Αυτό που έχει σημασία είναι να είμαστε όλοι μαζί στα δύσκολα. Όλοι μαζί και αγαπημένοι. Και τα δύσκολα θα περάσουν. Πώς λες να το πήρε? Τι να σου πω. Νομίζω το πήρε καλά. Καλή χρονιά, παιδιά. Πώς περάσαμε το καλοκαίρι? Τέλεια! Είστε χαρούμενοι που γυρίσατε στο σχολείο? Ναι! Φέτος θα έχουμε μαζί μας ένα καινούριο συμμαθητή, τον Νίκο. Πού είναι ο Νίκος? Γυρνάω σε σένα κι ας είναι ένα λάθος. Είχα στο σχολικό μου, μπορείτε να με πάτε σχολείο? Άντε, έλα μέσα. Κι ας είναι ένα λάθος, δεν έχω μυαλό, μονάχα το πάθος. Από μικρό στα βάσανα, τι να κάνεις κι εσύ. Μου λες, ρε μικρέ, τι είναι πιο πάνω από τον Πίτερ Παν? Η Τίνκερμπελ. Όχι, ο Πίτερ παραπάνω. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα, ρε μικρέ? Τα μαθηματικά. Μαθηματικά, Για πες τώρα, τι είπε το 0 όταν συνάντησε το 8? Άμα κάτσεις δίπλα μου θα γίνουμε 80. Ωραία ζώνη, του είπε. Και τώρα, ποιο είναι το πιο δύσκολο μουσικό όργανο? Σε αυτό που δεν έχεις ταλέντο. Η φλογέρα, γιατί πρέπει να προσέχεις και τα πρόβατα. Τσοπανάκος ήμουνα, προβατάκια έμοσκα.
Αυτό είναι το μυστικό, μικρέ. Να κάνεις τον άλλον να γελάει. Καλά, είναι δυνατόν. Πώς είναι δυνατόν έφυγε το παιδί από το σχολείο? Δεν ξέρω. Εγώ πήγα στην τάξη και απλά έλειπε. Ο Νίκος δεν είναι αυτός. Η κυρία Μάρκου μας είπε ότι έφυγες από το σχολείο. Ναι, αλλά εκεί πέρα που πήγα δεν μου άρεσε. Γύρισες εδώ. Ναι. Για πάντα. Για πάντα. Νίκο. Μη μου το ξανακάνεις αυτό, παιδί μου. Τρόμαξα πολύ. Αυτό το παιδί μου έκανε εντύπωση στη συνέντευξη. Ήταν και παλιότερα στο σχολείο μας και βρήκε το πρόγραμμα υποτροφιών μας από το ίντερνετ. Είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερο παιδί. Αλλά δυστυχώς βγήκε έκτος στη βαθμολογία και πρέπει να πάρουμε 5. Εγώ το θέλω αυτό το παιδί στο σχολείο οπωσδήποτε. Μα τόσο καλά έγραψε μαθηματικά. Άριστα. Και από ό,τι βλέπω και εδώ στο γραπτό του, δεν έχει κάνει ούτε μια ώρα φροντιστήριο. Αυτοσχεδιάζει, δίνει δικές του λύσεις. Είναι καταπληκτικός. Και τα ελληνικά του πώς είναι? Δεν είμαι σίγουρη. Το γραπτό του παρουσιάζει κάποια προβλήματα ανάπτυξης. Αυτό το παιδί πρέπει να έρθει στο σχολείο ακόμα και αν γράφει γκρίκλις. Κι εγώ θα ήθελα τον επόμενο σε φέρει και μην ξέρει την προπαίδεια. Θα το δεχόσουν? Θα τον βγάλουμε ισοβαθμίσαντα με τον 5ο και θα προσπαθήσω να πείσω τη διεύθυνση του σχολείου να πάρουμε 6 αντί για 5. Νίκο, 4 χρόνια κοπάνα, Η μεγαλύτερη που έχω δει ποτέ μου. Γεια σου, Νίκο. Γεια σου, Έλληνα. Πώς ήταν το άλλο σχολείο? Χάλια. Οι δάσκαλοι μας χτυπούσανε με κάτι ξύλα. Σοβαρά μιλάς? Όχι, πλάκα κάνω. Πάντως εδώ είναι καλύτερα. Εσύ τι κάνεις? Παίζεις ακόμα θέατρο? Τώρα είμαι στο μουσικό συγκρότημα του γυμνασίου. Μεγαλώσαμε, Νίκο.
μάτια σου, το χάδι στα μαλλιά σου και στη ζωή σου ουρανός να ξαναγεννηθείς. Είμαι τα δυο κομμάτια σου που μένουν στην καρδιά σου κι ας είναι μεγάλος ο γκρεμός της κάθε μιας ζωής. Είμαι εγώ που θα αλλάξω τον κόσμο, μυρωδιά και ανάσα από δυόσμο, μια φωτιά σιγοκαίει εντός μου κι είμαι μόνο ένα απ' του κόσμου τα παιδιά. Δεν έχουμε πετύχει καθόλου Αφροδίτη. Πάμε. Μπα, βαρέθηκα. Κάνουμε κάτι άλλο. Οκ. Ας δείξω κάτι. Σ' αρέσει αυτή? Όταν μεγαλώσω, μια τέτοια θέλω να παντρευτώ. Τι είναι εδώ πέρα? Η αποθήκη μας, που ο αδερφός μου νομίζει ότι είναι το γυμναστήριό του. Γιατί δεν γράφεις? 42. Και πού το ξέρεις? Έκανα τις πράξεις στο μυαλό μου. Ο πατέρας σου είναι ψηλός. Πάνω από 2 μέτρα νομίζω. Εσένα? Έτσι κι έτσι. Βρήκα αυτό εδώ στο ίντερνετ και σκεφτόμουν πώς μου το αγόρασε ο αδελφός σου. Εδώ είναι η αλήθεια. Εδώ. Ξέρετε ποιος παίρνει φάρμακα? Ο ανυπόμονος και ο τεμπέλης. Αυτός που δεν θέλει να κουραστεί για να γίνει αυτό. Πρέπει να γίνεις όμως αυτό, εάν θες να έχεις αυτό. Και ως τότε, σκάσα και κολύμπα. Εσύ το έφτιαξε αυτό το βρωμόπραγμα. Ούψ. Ποτέ δεν μ' άρεσε να κρύβες.
Άκουσε να δεις, όταν έρθει ο καθηγητής και σε ρωτήσει ποιος το έριξε και το έσπασε, θα πεις ότι το έκανες εσύ. Τι θα πεις? Ότι μου το έριξαν κάποιοι καραγκιόζιδες. Τι είπες? Αν ήσουν έτσι, θα τολμούσε να σε πειράξει? Του χρόνου αρχίζετε bodybuilding. Και οι δύο σας. Μα εμένα δεν μ' αρέσει η γυμναστική. Το σώμα μας είναι ναός της ψυχής. Και αυτό το ναό πρέπει να τον κρατάμε ευρύχωρο. Μόνο έτσι θα μπορέσει η ψυχή να έχει την άπλα της. Αύριο που θα πάτε στον αρχαιολογικό χώρο στην Ελευσίνα, θέλω να σημειώσετε τα αγάλματα που αναπαριστούν ήρωες. Οι ήρωες είναι ξεχωριστοί άνθρωποι ή μήπως όλοι μας κρύβουμε έναν ήρωα μέσα μας? Σου, χαρά και στη χαρά σου και στα γαλάζια σου όνειρα το πιο γαλάζο πω. Είμαι νερό στη λίμνη σου, άνεμος στα φτερά σου. Άνεμος στα φτερά σου. Πρόσεχε μην πετάξεις κιόλας. Είμαι εγώ που θα αλλάξω τον κόσμο, μυρωδιά και ανάσα από δυόσμο. Με ανάσα σαν δυόσμο, σαν διαφήμιση τσίχλας μου ακούγεται αυτό το τραγούδι. Γεια φίλε, μπορώ να έχω σε παρακαλώ λίγο την κιθάρα σου? Τι να την κάνεις? Είπα να το ρίξω σε κάτι λίγο πιο για ύπνο. Καλά, εντάξει, πάρτι, αλλά πρόσχε. Είσαι μεγάλος φίλε, τα λέμε. Είσαι σίγουρος πως ξέρεις να παίζεις κιθάρα, επειδή δεν νομίζω πως παίζεται έτσι? Άκου φίλε, το βασικό είναι να βγάζεις τον πόνο σου. Μετά όλα τα άλλα είναι θέμα ταλέντου. Και ξέρεις κάτι, πάρε μια κιθάρα, για το Σάββατο κάνω πάρτι και θέλω να παίξεις. Βλέπεις τα σιδεράκια βλέπω. Ναι. Πολύ ωραίες. Ευχαριστώ. Σκέφτομαι να πάω και να τους πω, τελικά τον αλλάξατε τον κόσμο ή ακόμα? Νομίζω πως ήρθε η ώρα για το πρώτο τους μεθύσει. Βότκα είναι. Νόμιζα ότι το είχα.
Νομίζω ότι το χρειάζεσαι. Νίκος Βασιλείου, στον οποίο απονέμεται βραβείο άριστης επίδοσης και ο οποίος εξασφάλισε πλήρη υποτροφία στο Πανεπιστήμιο MIT των Ηνωμένων Πολιτειών. Μπράβο! Έλενα Ιακωβίδου, η οποία επενείται για τη συνεισφορά της στο θεατρικό όμιλο Λυκείου. Πιο ψηλά δεν έβρισκαν οι δικοί σου να φτιάξουν σπίτι. Μόλις τη στηθεί, ξαναμίλα μου. Λύνεις κάποιο μαθηματικό πρόβλημα? Με τίποτα. Είναι διακοπές. Πρέπει να περάσουμε γαμάτα, να ξεπεράσουμε τα όρια. Τι πάει να πει πρέπει? Τι γράφει πάλι ο Νέρντουλας? Δεν ξέρω, αλλά δεν έχω καλό προαίσθημα. Κάνω μια λίστα με πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε στις διακοπές. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι το να μην βάζουμε πρέπει. Μόλις έβαλες ένα πρέπει. One night stand. Ναι, γιατί όχι. Ενώ, τι βλακίες είναι αυτές που γράφεις, ρε Νίκο? Θα το έκανες επειδή όντως σε ενδιαφέρει ή επειδή πρέπει? Θα το δοκίμαζα. Εσύ, Έλενα, θα το δοκίμαζες? Με κάποιον που του δίνω το πολύ μια νύχτα? Μια νύχτα κρατάει 6 μήνες, αν ζεις στο πολικό κύκλο. Πω, καμία ελπίδα, Get the party started now.
the party started now, school is out. Ρε παιδιά, άμα κάνετε εσείς μια λίστα για αυτές τις διακοπές, τι θα βάζετε πάνω-πάνω? Εγώ μέχρι το τέλος να έχω πάρει μια απόφαση. Για ποιο πράγμα? Είμαι ανάμεσα σε δύο μονολόγους για τη δραματική και δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Θα σε βοηθήσουμε εμείς. Να σου πω, ρε. Είναι μεγάλη η λίστα σου. Σε αυτές τις διακοπές πρέπει να γίνει χαμός. Εσύ, Δανάη, τι παίζεις αυτές τις διακοπές? Τίποτα σπουδαίο. Μερικές καλές φωτογραφίες. Αυτό μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Πω, καλά, Πάλι θα σου σώσει ο Άρης. Έχω ένα τέλειο ανέκδοτο για να σπάσει τον πάγο. Εσύ, Ζωή. Να το κάνω επιτέλους. Νομίζω πως είμαι έτοιμη. Με αυτό το αστείο δεν πήδηξε ποτέ κανείς. Τι λες, μωρέ, τώρα? Και εγώ τη Ζωή πώς την έριξα? Το ίδιο πράγμα λέμε. Ρε εσύ, τι φας με το ψαροτοφικό? Θέλω να εντυπωσιάσω τη Ζωή. Δεν την πας σε καμιά ψαροταφέρνα. Δεν σου βλέπω να έχεις και μεγάλη επιτυχία. Δεν είναι το ίδιο το ψάρι που θα πιάσω εγώ. Αχ, ρε Νίκο, δεν θα καταλάβεις ποτέ τις γυναίκες. Αυτή μ' αρέσει. Καλή επιλογή. Λες να σου πω το αστείο σου? Εγγυημένη επιτυχία. Ρε πλήξη. Εσείς το βρήκατε αστείο? Μου άρεσε ο τρόπος που το είπες. Πάντως δεν ήταν αστείο. Τίποτα από μόνο του δεν είναι αστείο. Με ιδιάζετε όλοι με την περίφημη ευτυχία σας. Κάνετε σαν σκυλιά που γλύφουν ό,τι βρεθεί. Εγώ τα θέλω όλα, δίχως παζάρια. Ιδάλλως δεν δέχομαι τίποτα. Δεν θέλω να είμαι ολιγαρχής εγώ και ευτυχισμένη με ένα ξεροκόμματο. Άνεκα τσαφρόνημα. Θέλω να τα ζήσω όλα τώρα. Πώς σας φάνηκε? Πολύ ωραίο. Κοίτα, εγώ δεν πολύ ξέρω από αυτά, αλλά καλή φάση. Τέλειο ήταν. Δεν μας λες και το δεύτερο? Σκέφτομαι να σας πάω κάπου αλλού για το δεύτερο. Αυτή η κοπέλα στο μονόλογο. Φαίνεται σαν να έχει μια λίστα μέσα στο κεφάλι της. Νίκο! Είσαι καλά? Ναι, μια χαρά. Να σου πω, φτάνουμε. Περπάτα. Στη δουλειά μας εκείνο που αξίζει δεν είναι η φήμη, δεν είναι η δόξα, μήτε εκείνα που ονειρευόμασταν, αλλά το να μάθεις να κάνεις υπομονή,
Να μάθεις να σηκώνεις το σταυρό σου και να έχεις πίστη. Εγώ τώρα πιστεύω. Και αυτό με κάνει να πονώ λιγότερο. Τσέχοφ. Από το Γλάρο. Είστε ηθοποιός. Λίγο ηθοποιός, λίγο σκηνοθέτης, αλλά κυρίως εραστής της τέχνης, του θεάτρου. Άλεξ. Έλενα. Να υποθέσω το κομμάτι που θα δώσεις εξετάσεις για τη σχολή. Είμαι ανάμεσα σε αυτό και σε άλλο ένα. Την Αντιγόνη του Ανουίγη. Με ιδιάζετε με την περίφημη ευτυχία σας. Κάνετε σαν σκυλιά που γλύφουν ό,τι βρεθεί. Με συγχωρείτε. Εδώ κάνει η φύση τέχνη. Αυτή η τεράστια βράχη είναι είτε ανάδυση από το βυθό, είτε θραύσματα ενός μετεωρίτη που έπεσε πριν από χιλιάδες χρόνια, είτε η βόλη των γιγάντων που λέγεται ότι κατοικούσαν την περιοχή. Αυτά η Έλενα τα ξέρει. Αυτό που δεν ξέρει είναι το θεατράκι που θα σας πάω αύριο. Τις υπόλοιπες διακοπές θα τις περάσουμε με τον Κολιτσίδα. Τι σε πειράζει ο άνθρωπος? Ο εραστής της τέχνης του θεάτρου. Τίποτα. Απλά μου φέρνει μετό. Πάρε αντιεμετικά τότε, γιατί ο Άλεξ θα με βοηθήσει με τους μονολόγους. Ιδάλλως, δεν δέχομαι τίποτα. Η Αντιγόνη έχει δύναμη. Η φωνή πρέπει να χτυπάει στο στήθος. Δώσ' μου και την Ίνα τώρα. Να μάθεις να σηκώνεις το σταυρό σου και να έχεις πίστη. Εγώ τώρα πιστεύω. Και αυτό με κάνει να πονώ λιγότερο. Η φωνή στην Ίνα πρέπει να βγαίνει από βαθιά. Την Αντιγόνη να διαλέξεις. Έχει δύναμη. Σαν και σένα. Δεν έχω και τόση δύναμη. Δεν τολμώ καν να μιλήσω σε κάποιον που μου αρέσει. Στο μικρό Χάρι Πότερ. Ναι. Να του μιλήσεις. Πεθαίνει για σένα. Ψόφα. Ψόφα, Άλεξ. Σκάστε. Δεν σας πιστεύω τώρα. You showed up like a thunder. You're a miracle, a wonder, an answer without question. The missing of my question. You drove me to your core. Guess I loved you even more. I wanna stay wrapped around you. I lost you and I found you. Πώς το πάμε στο τηλέφωνο? 69. Every time you go away, it's raining in my heart. What could I do? What could I say? 'Cause it's killing me. You're killing me. And every time you go away, it's tearing me apart. If that's the price I have to pay, it's breaking me. You're killing me. Όχι, και εσύ δεν περνάει με τις φωτογραφίες σου. Ρε Έλενα, αφού χαλιέσαι, γιατί δεν πας να τη μιλήσεις? Μπορώ να σου πω κάτι? Έχεις χάσει τον έλεγχο, το έχεις χάσει τελείως. Αυτό ήθελα. Η λίστα λέει γίνομαι κομμάτια και την πέφτω στις άγνωστες. Με ένα σπάρο, 2 τριγώνια. Ναι, αλλά γίνεσαι ρεζίλη. Ζηλεύεις επειδή περνάω καλά. Έτσι περνάς καλά εσύ? Το προτιμώ από τους μονολόγους. Ποιο είναι το πρόβλημά σου?
Καταρχάς, το ότι σε λίγο θα σε ξέρω στο το ποτό. Μιλάει πείρα, Εσύ που πίνεις από τρίτη γυμνασίου. Δεν κατάλαβα, θα μου την πεις για το αν πίνω. Εσύ μου τη λες. Εγώ ποτέ δεν την είπα. Ούτε για τα πάρτι, ούτε για τα ποτά. Πέρασε καλά σχολείο, Έλενα? Φυσικά και πέρασες. Εγώ όμως όχι. Γιατί έπρεπε να δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ για να κρατήσω την υποτροφία. Και τώρα στην Αμερική που θα πάω, θα πρέπει πάλι να μου βγει ο πάτος για να κρατήσω και αυτή την υποτροφία. Και έρχεσαι εσύ να μου κάνεις κριτική, επειδή για μία εβδομάδα θέλω να τα σπάσω όλα. Ως τι έρχεσαι να μου κάνεις κριτική? Ως φίλη. Ως φίλη, βέβαια. Ως τι άλλο. Για σένα μόνο ζω, εσένα μόνο σκέφτομαι, στον Άγιο Ρωμανό. Τι έγινε? Γίναμε όλοι κουδούνια. Πού πας? Να μιλήσεις στον Νίκο. Δεν τα αφήνεις για αύριο. Γιατί? Δεν νομίζω να είναι στο κρεβάτι του. Είσαι σπηλαιολόγος. Είναι η πρώτη σου φορά, Όχι ακριβώς. Περίπου. Δεν είμαι έτοιμη. Κάνω κάτι εγώ λάθος. Όχι. Απλά δεν πρέπει να το κάνουμε επειδή το είπαμε. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Είναι πιο ωραίο μετά το σεξ. Κι έτσι καλό είναι. Τελικά δούλεψε το αστείο μου, Εντάξει. Εσύ, πώς θα πήγες? Πώς με βλέπεις? Θέλει το χρόνο της. Θεέ μου, δώσ' μου υπομονή. Τώρα. Ίσως ανέβαζες λίγο περισσότερο ρομαντισμό. Άσε μας, ρε Νίκο, που θα μου πεις εμένα για γκόμενες. Για μισό λεπτό. Μπορεί να έχεις δίκιο. Έχω μια ιδέα. Πρέπει να σου δείξω κάτι. Πόσο θα με δοκιμάσεις ακόμα? Καλημέρα. Καλημέρα. Μ' άρεσες τα πράγματά σου. Ναι. Υπάρχει καν τεπών.
Ναι, στην κουζίνα. Θες να έρθω? Άστο το δω. Δεν είναι εκεί τα ντεπών. Συγγνώμη για χθες το βράδυ. Δεν είχα κανένα δικαίωμα να... Είχες κάθε δικαίωμα να ανησυχείς ότι θα καταλήξω έτσι. Δεν ξέρω αν το κίνητρό μου ήταν η ανησυχία. Το κατάλαβα χθες το βράδυ που δεν γύρισες στο κρεβάτι σου. Δεν έγινε κάτι ακριβώς. Υπήρχε μεγάλη διαφορά ηλικίας και... Πήγες με την τύψα των 100 χρονών. Δεν ήταν για 100 χρονών. Δεν ήταν για 100 χρονών. Αυτό έχεις να πεις. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Εσύ. Και πού είναι το ντεπών? Sorry. Ξανά. Δεν πειράζει. Στο κάτω-κάτω σε 2 μέρες έφευγα για Αμερική. Δεν ήταν γραφτό. Τι? Μήπως θα χάσουμε το πλοίο? Να διαλέξεις το μονόλογο της Νίνας. Γιατί? Είναι πιο αληθινός. Τώρα το ξέρω. Το καταλαβαίνω, Κώστια. Πως στη δουλειά μας, εκείνο που αξίζει, δεν είναι η φήμη, δεν είναι η δόξα, μήτε εκείνα που είχαμε ονειρευτεί. Αλλά το να μάθεις να κάνεις υπομονή. Να μάθεις να σηκώνεις το σταυρό σου και να έχεις πίστη. Εγώ τώρα πιστεύω. Και αυτό με κάνει να πονώ λιγότερο. If you wanna work here, you've gotta wear a tie. If you wanna work here, you've gotta wear a cotton shirt, blue as the sky. If you want to work here, you've gotta be on time. If you want to work here, you've gotta leave your office after 9. You've got to leave your office after 9. Gonna take the road to redemption. Release the good for nothing tension. Just be free. Είναι μεγάλη τιμή για μας σήμερα να έχουμε ένα απόφοιτο κοντά μας. Ένα απόφοιτο ο οποίος άφησε την Αμερική και μια λαμπρή καριέρα για να έρθει στην Ελλάδα και στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Νίκο, καλώς ήρθες. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Αυτό είναι ένα κόκκινο μήλο. Έχει ελαφρώς γλυκιά γεύση και αν το χτυπήσεις στο τραπέζι θα κάνει θόρυβο.
Κι όμως σήμερα ξέρουμε ότι αν δεν υπήρχαν όντα με αυτιά, μάτια και γευστικούς κάλικες, δεν θα υπήρχαν καν οι λέξεις γεύση, χρώμα και ήχος. Whatever comes my way, I still recall the day when I was not afraid to make that call. If you wanna work here, you'll have to wear a smile. Γιατί στην πραγματικότητα, στο σύμπαν δεν υπάρχει χρόνος. Το μέλλον έχει ήδη συμβεί και το παρελθόν δεν χάνεται ποτέ. Ξέρετε, τα μαλλιά μου τα βάφω γιατί έχουν ασπρίσει. Χωρίς τα γυαλιά μου είναι τελείως αδύνατο να επιβιώσω. Όσο για τα άλλα προβλήματα δεν θα θέλατε να τα μάθετε. Οπότε όταν μου λένε ότι χρόνος δεν υπάρχει, δεν ξέρω πώς να το πάρω. Μα αυτό ακριβώς προσπάθησα να εξηγήσω. Δεν είναι στη φύση σας να νιώσετε κυριολεκτικά ένα άχρονο σύμπαν. Ό,τι πιο κοντά σε μια τέτοια αίσθηση θα μπορούσα να σας δώσω είναι τα λόγια ενός μεγάλου φυσικού, του Σρέντινγκερ. Για να βρεθείς εκτός χρόνου, για να νιώσεις το άχρονο, αρκεί ένα φιλί. Αγαπήστε ένα κορίτσι με όλη σας την καρδιά και φιλήστε το στα χείλη. Τότε ο χρόνος θα σταματήσει και ο χώρος θα πάψει να υπάρχει. Λοιπόν, θα τα πούμε, Παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Φιλιά. Ναι, καλό Γεια. βράδυ. Έλα. Τι κάνεις? Καλά. Δεν πίστευα πως θα φύγεις ποτέ από την Αμερική. Νοσταλγία. Όχι. Δεν άντεχα να μείνω άλλο μετά το θάνατο του συνεργάτη μου. Πέθανε όταν του έπεσε ένα ρολόι στο κεφάλι. Η εκδίκηση του χρόνου. Πλάκα κάνω. Για να σπάσω τον πάγο μετά από τόσα χρόνια. Θα τα πούμε το βράδυ. Θα έρθεις. Στο σχολείο μου είχες πει ότι δεν θα πατήσει το πόδι σου σε reunion. Από ό,τι φαίνεται ο χρόνος υπάρχει και μας αλλάζει. Ναι. Δεν πρόλαβες και αυτό με το μήλο στην αρχή, Ναι. Επειδή εδώ απόψε είμαστε μαζεμένοι όλοι οι παλιοί συμμαθητές, θα ήθελα να θέσω μερικούς βασικούς κανόνες για την σημερινή βραδιά. Πρώτον, απαγορεύονται όλες οι εκφράσεις του τύπου «Καλά, πέρασαν κιόλας 10 χρόνια, δεν το πιστεύω». Καλά κάνεις και δεν το πιστεύεις, γιατί ο κολλητός μου πριν από λίγο απέδειξε ότι δεν υπάρχει χρόνος. Δεύτερον, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μην ακούσω άλλες αστείες ιστορίες από τα σχολικά μας χρόνια. Παιδιά, μεταξύ μας τώρα δεν ήμασταν ούτε τόσο αστείοι, ούτε τόσο γαμάτοι, ούτε τόσο cool. Αγχωμένοι ήμασταν, ορμόνες τίγκα ήμασταν, σπηριά γεμάτοι οι περισσότεροι από εμάς ήμασταν, σαν κακοχημένοι λουκουμάδες ήμασταν, εκτός από την Ελένη τη Μαυρικίου που κουκλάρεταν τότε, κουκλάρενε και τώρα και έκανε τη ζωή των αγοριών ακόμη πιο κόλαση. Ελένη, σ' αγαπάω ακόμα. Κι εγώ σ' αγαπάω, Άρη. Αλλά με λένε Άννα. Τι είναι, παιδιά, φλερτάρουμε. Φλερτάρουμε, Νίκο. Δεν ξέρω για σένα, εγώ σε φλερτάρω εδώ και ώρα. Καλά, εσύ τη φλερτάρεις εδώ και 20 χρόνια, όχι εδώ και ώρα. Παιδιά, είμαστε μια παρέα εκεί πέρα που αναρωτιόμαστε γιατί τόσα χρόνια δεν τα έχετε φτιάξει ποτέ. Γιατί, Νίκο, τι λες εσύ ως επιστήμονας? Έχει να κάνει με το χρόνο. Νομίζω ζήσαμε ένα διαρκές bad timing. Ναι. Αν και υπήρχε μια στιγμή που εμείς οι δύο θα μπορούσαμε να... Ποια στιγμή? Τέλος Β' Λυκείου. Τέλος Β' Λυκείου ήσουν με τον Νικολάου. Όχι, είχαμε χωρίσει τον Απρίλη. Είμαι σίγουρος ότι τέλος Ιουνίου ήταν μαζί. Παιδιά, μπορούμε να το λύσουμε πάρα πολύ εύκολα. Ο Νικολάου είναι εδώ. Τη μέρα που χωρίσαμε με την Έλληνα είχες πάρει αποβολή. Θυμάμαι που σου λέγα τον πόνο μου στη βιβλιοθήκη. Γιατί νομίζω ότι έχω πάρει μόνο μία αποβολή. Και είναι με το διαγώνισμα που είχες γράψει άλλα ντάλα. Περιγραφή αγώνα ποδοσφαίρου ήτανε και μάλιστα στο Βερίδι. Δεν ήταν στο Μιχαλόπουλο. Εγώ θυμάμαι τον Παπαδάκη. Ο Παπαδάκης δεν έκανε αρχαία. Παιδιά, τα έχετε μπερδέψει. Αυτή η φάση είχε γίνει με τον Παρασκευόπουλο. Ναι, ρε, τώρα που το λες, με τον Παρασκευόπουλο πρέπει να ήταν. Ο Παπαδάκης σου είχε ρίξει αποβολή για την τρύπα. Την τρύπα στον τοίχο. Τι κάνεις εκεί, παιδί μου? Βρήκα μια τρύπα στον τοίχο, κύριε. Και την κλείνω την τρύπα, κύριε. Και την κλείνεις την τρύπα, κύριε, με ένα ερωτικό σημείωμα? Δεν βρήκα κάτι άλλο πρόχειρο, κύριε. Πιστεύεις, Άρη, ότι ο έρωτας μπορεί να γεμίσει τα κενά?
Αυτή η ατάκα είναι τελείως Παπαδάκης. Και καλά αστεία με βάθος. Και καλά, τι θα πει και καλά. Η τρύπα στον τοίχο ήταν προϋπάρχουσα. Ναι, κυρία, δεν την άνοιξα εγώ. Εδώ τη βρήκα όταν ήρθα. Μήπως τότε δημιουργήθηκε από φυσικά αίτια. Μήπως πρόκειται περί διαβρώσεως του τοίχου. Ποια τρύπα, ρε Άρη. Αποκλείεται να ανοίξεις τρύπα σε αυτόν τον τοίχο. Μιλάμε για 30 από τους μπετό. Δεν ήταν σε αυτή την αίθουσα. Ήμασταν 207 που εκεί τοίχο από γυψοσανίδα. Αυτή η τρύπα δεν υπήρξε ποτέ. Ρε, θα με τρελάνετε. Έχω φάει αποβολή για αυτή την τρύπα. Δεν θα μου διαλύσετε τώρα τις σχολικές μου αναμνήσεις. 2 μέρες αποβολή, Άρη. Στις οποίες θα γράψεις μια εργασία με θέμα η ύπαρξη του κενού στους προσοκρατικούς και το Δημόκριτο. Τι λέτε τώρα, κύριε. Δεν χτίζω τον τοίχο καλύτερα. Τι πάθατε, κύριε? Δεν ξέρω. Ήλπιζα ότι θα με θυμάστε πιο καθαρά. Στο κάτω-κάτω δεν πέρασαν και τόσα χρόνια από τότε. Εμένα σαν χθες μου φαίνεται. Εγώ σας θυμάμαι πολύ καλά, κύριε Παπαδάκη. Δεν είμαι ο Παπαδάκης, παιδιά. Ο Βερίδης είμαι. Καλά, δεν ήμουν αργό, θα προχτούσες ακόμα με χωρικά. Τι λες τώρα, μόνο μια φορά με βοήθησε. Μια φορά. Ναι, σε ένα σημείο που είχα κολλήσει. Ναι, το σημείο που λέγεται αρχή. Απλά χρειαζόμουν ένα ξεκίνημα. Τι ξεκίνημα, λέω με την άσκηση αντέγραψες. Εσύ φταίς που μας κόκλαρες και δεν είχαμε εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Ναι, σίγουρα, εγώ φταίω, ναι. Εδώ είμαστε. Νιώθω σαν να είναι χθες που σ' άφηνα να αντιγράψεις τα μαθηματικά. Ακόμα δεν τα πάω καλά με τους αριθμούς. Είδες πως τα έλεγα. Ο χρόνος δεν υπάρχει. Κι όμως υπάρχει. Έχουν περάσει 10 χρόνια. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Όπως? Είμαι με κάποιον. Εδώ είναι το σπίτι του. Και είστε... Και είμαι 4 μηνών έγκυος. Τεσσάρων. Δεν σου φαίνεται. Νίκο, δεν ξέρω γιατί χαθήκαμε τόσα χρόνια. Εγώ θέλω να υπάρχει στη ζωή μου. Σαν φίλος. Ναι. Δεν γίνεται αυτό. Και θα βρεθούμε ξανά στο επόμενο reunion ή τυχαία στο δρόμο. Και θα είσαι ακόμα πιο όμορφη. Και εσύ ίσως έχεις καταφέρει να αποδείξεις την ανυπαρξία του χρόνου. Ίσως έχω καταφέρει να τον γυρίσω και πίσω. Έχετε φασόλια? Ναι. Des Lernis was. Έχετε και 2 μερίδες με μαγιονέζα. Και 2 μερίδες με μαγιονέζα. Ve 2 tane de mayonezli. Μαγιονέζλι.
Άκου ρε. Το σχολείο μας διοργανώνει απογευματινά μαθήματα για ενήλικους. Τίτλος «Συμμαθητές ξανά». Συμμαθητές ξανά. Καλά, μιλάμε φοβερός παλιμπεδισμός. Και το καλύτερο, έχει και μαθήματα τουρκικών. Μην μου πεις τώρα σου περνάει καμιά σκέψη. Δυστυχώς δεν δήλωσε πολλοί κόσμος αυτό το μάθημα και έτσι δεν θα γίνει. Υπάρχουν όμως άλλα ενδιαφέροντα αντικείμενα. Φωτογραφία, ισπανικά, γιόγκα. Εγώ θα σας πρότεινα το μάθημα της θεατρικής έκφρασης. Θέατρο. Πρώτη και τελευταία φορά που ανέβηκα στη σκηνή ήταν εδώ. Σε μια παράσταση στο δημοτικό. Δεν κάνω για το σανίδι. Πάντως η Έλενα που διδάσκει είναι πολύ καλή. Τώρα η σειρά σας. Έλενα. Νίκο. Εδώ στεκόμασταν στην παράστασή μας, όταν έκλεισε η αυλαία. Και ήθελα τόσο πολύ να σου πιάσω το χέρι. Δεν έχει πλάκα ζωή. Ξανασυναντιόμαστε στην ίδια σκηνή μετά από τόσα χρόνια που συναντηθήκαμε για πρώτη φορά. Δεν θυμάσαι καλά. Η πρώτη μας συνάντηση ήταν στο νηπιαγωγείο. Εσύ καθόσουν εκεί μαζί με μια ομάδα παιδιών και έτρεχες, άλλαζε αξεσουάρ και φωνή. Ένας θείος μόνος σου. Και ξαφνικά αρχίζεις να τρέχεις, πέφτεις πάνω μου και μου λες «Συγγνώμη». Γεια σας. Γεια σας. Μπορώ να σας βοηθήσω? Ναι, θέλουμε να γράψουμε το παιδί μας και θέλαμε κάποιες πληροφορίες. Τι ηλικία έχει το παιδί σας? Το παιδί μας. Τι ηλικία έχει το παιδί μας, Έλενα? 3. 3. Μάλιστα. Ωραία. Θέλετε να σας ξαναγυρίσω στο νηπιαγωγείο μας? Όχι, όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Είμαστε απόφοιτοι και το ξέρουμε. Όχι, να μας το δείξετε. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα από τότε. Αλήθεια, πώς αισθάνεστε ως γονείς? Άγχος. Εγώ είμαι ενθουσιασμένη. Βασικά, δεν ξέρω αν το έχουμε συνειδητοποιήσει καλά-καλά. Καλείς να μεγαλώσει απότομα με το παιδί, έτσι δεν είναι? Και εμείς, από ό,τι βλέπετε, αργήσαμε να το πάρουμε απόφαση. Αργήσατε. Και ποιος μπορεί να κρίνει πότε είναι η κατάλληλη στιγμή? Πώς σου ήρθε αυτό με το παιδί? Έχεις παιδιά. Μαριάνθη. Θα πρέπει να είναι γύρω στα 15, Ένα χρόνο μικρότερη από τη Στέλλα μου. Αυτή είχες στην κοιλιά σου τελευταία φορά που συναντηθήκαμε? Πέρασαν τόσα χρόνια, Τόσα ακριβώς. Και αυτή είναι η Άννα, η μικρή μου.
Εγώ έμεινα στο 1. Χώρισα όταν η μικρή ήταν 3. Εσύ, πώς θα πας με την οικογενειακή ζωή? Εγώ χώρισα πρόσφατα. Και τώρα μένω μαζί με τις μικρές. Ωραία. Δηλαδή, όχι ωραία, εννοώ, η ζωή προχωράει. Εντάξει. Έλα να αλλάξουμε διάθεση λίγο, έλα. Αλλάζουμε χώρα, ρε, αλλάζουμε ζωή, ρε. Κάνουμε restart στα πάντα, έλα. Όπα. Δεν μου λες, θες να δοκιμάσεις κι εσύ λίγο? Έλα να μπεις μες στο κλίμα, άντε. Όπα. Στο σχολείο, όταν πήγα, συνάντησα την Έλενα. Ποια συνάντησες? Μάλιστα, συνάντησες την Έλενα. Και? Το βλέπεις. Είναι σαν να ζω μαζί της τα ίδια πράγματα ξανά και ξανά και ξανά. Επαναλαμβανόμαστε. Συνάντησες την Έλενα. Και? Δεν είναι αστείο. Ευχαριστούμε. Συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη. Δεν πειράζει πραγματικά. Πού πάμε? Θα δεις. Εδώ άρχισαν όλα. Αν οι γονείς μου δεν είχαν χάσει το εργοστάσιο, δεν θα είχα φύγει από το σχολείο και πιθανόν όλα να ήταν διαφορετικά. Να είχαμε πράγματι μαζί ένα παιδί, ή 2, ή 3. Πάλι μιλάς σαν μαθηματικός. Έστω εργοστάσιο δεν έκλεινε ποτέ.
Καλά, ρε τώρα, θες να τα τεινάξεις όλα στον αέρα. Και γιατί? Για τον παιδικό σου έρωτα. Θα μας τρελάνεις τελείως. Και να σου πω, τώρα τι είναι η Κωνσταντινούπολη, μωρέ, 40 λεπτά με το αεροπλάνο είναι. Έλα, παίρνεις το αεροπλανάκι και σε 40 λεπτά θα είσαι μέσα στην αγκαλιά της. Δεν βλέπεις ότι κάτι δεν είναι τυχαίο σε όλα αυτά. Και τι είναι, ρε, καρμικό, είναι γραμμένο στα άστρα, το πεπρωμένο σας είναι, τώρα πλάκα μου κάνεις. Το ακριβώς αντίθετο λέω. Αυτή τη φορά θέλω να αλλάξω τη ροή των πραγμάτων. Λέω να της πάρω αυτό. Τι λες, θα της ταιριάζει? Μόνο που η κοπέλα είναι καστανή. Θα της ταιριάζει. Σε ποια να ταιριάζει, ρε? Στην Έλενα που συνάντησες εχθές? Στην Έλενα που συνάντησες πριν από 10 χρόνια για μια μέρα ή στην παλιά σου συμμαθήτρια την Έλενα πριν από 30 χρόνια? Είσαι σίγουρος ότι είναι ο ίδιος άνθρωπος? Ούτε εγώ είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Έκπληξη... Ενοχλώ. Μετακομίζεις. Κωνσταντινούπολη. Θα διδάξω σε ένα πανεπιστήμιο, εκεί. Πες με τον Άρη. Το θυμάσαι τον Άρη? Ναι, τον θυμάμαι. Είμαστε στο πανεπιστήμιο μαζί, συνάδελφοι. Αλλά τώρα με τις περικοπές σε μισθούς και έχω να πληρώσω και τη διατροφή για τη μικρή. Τέλος πάντων. Μας πρόσφεραν δουλειά στο Πανεπιστήμιο του Βοσπόρου και είπαμε να κάνουμε το μεγάλο βήμα. Και γιατί δεν μου το πες? Θα στο έλεγα. Δεν πρόλαβα. Déjà vu. Oui. Ωραίοι, δεν μου λες. Ρε φίλε, ξέρεις κανένα τουρκικό? Ραμπί. Ραμπί τι σημαίνει? Ραμπί σημαίνει ραμπί. Είσαι σίγουρος? Ναι. Θα μου λείψει, ρε φιλαράκι. 40 λεπτά με το αεροπλάνο, δεν είναι? Ναι, ρε, αλλά μου φαίνεται περίεργο τώρα που θα φύγω μόνος μου. Αλλιώς τα είχαμε σχεδιάσει. Τα σχέδια αλλάζουν. Ραμπί, φίλε μου. Άντε, ραμπί. Να είσαι καλά. Μες στο σπίτι βροχή στην καμάρα μου, τρύπια είναι η οροφή και τα όνειρά μου. Πώς να τα φτιάξω με τα νύχτα, μέσα απ' τις τρύπες κοιτάω ψηλά. Βροχή απ' το πρωί, βροχή σαν μουσική.
Βροχή, βροχή απ' το πρωί, βροχή, βροχή σαν μουσική. Βάλε κάτι στη φωτιά, κάτι να φάμε και έλα κάτι σε κοντά. Να σου πω, πώς αισθάνεσαι με την απόφασή σου? Σταγόνες πάντα πηγαίναμε χωρίς κανόνες. Βροχή, βροχή είναι μπουρίνι, βροχή, βροχή θα μας ξεπλύνει. Βροχή, βροχή είναι μπουρίνι, βροχή, βροχή θα μας ξεπλύνει. They're going to print everything, so I don't have any control over that. I want you to sit down for a minute. Are you nervous? Δεν σε πιστεύω, πάλι! Επίτηδες το κάνεις. Θα φέρω το μετέξω. Άσε, πάω εγώ. Το κάνεις χειρότερα. Και τώρα θα έρθει και θα σου πει πως δεν θα περάσει μια βραδιά αν δεν κάνεις και μια ζημιά. Και θα της απαντήσεις, δεν είναι τόσο σημαντικό. Σημαντικό είναι το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Και εκείνη δεν θα το βρει καθόλου αστείο. Και θα αρχίσετε καυγά. Οπότε μην ξεκινήσετε καν. Μην αρχίσετε. Συγγνώμη, μήπως ξέρεις που είναι ένα μπαρ Blazy? Λίγο πιο πάνω, στα 200 μέτρα. Ευχαριστώ. Πώς σου φαίνεται το μέρος? Καλό είναι. Ο ιδιοκτήτης σου θυμίζει κάτι? Τίποτα απολύτως. Σχολείο, πήγαινε πίσω 40 χρόνια. Βρίσκεις κάτι? Ένα κενό μνήμης. Ο Ιάσονας, ρε. Αλτσχάιμερ. Ο πρώτος γκόμενος της Έλενας. Και πίσω μη κοιτάξει, τι έφταξε μη ψάξει. Αλήθεια, απ' την Έλενα έχεις κανένα νέο? Μπα, όχι. Από τότε που χωρίσαμε, χαθήκαμε.
κάτι μου θυμίζει. Μου φαίνεται οικείο. Εντάξει, θα ξεκουράσει. Νομίζω πως όταν πεθαίνουμε, πεθαίνουμε. Δηλαδή η συνείδηση είναι κομμάτι μιας φυσικής διαδικασίας που υπάρχει μόνο όταν ζούμε. Προσέξτε όμως. Η ιδέα του Αϊνστάιν είναι ότι η διάκριση μεταξύ παρελθόντος, παρόντος και μέλλοντος δεν είναι απόλυτη, είναι σχετική με τον παρατηρητή. Για κάποιον είμαι παρελθόν, για κάποιον άλλον παρόν και για κάποιον τρίτον δεν έχουμε γεννηθεί ακόμα. Η ζωή μας με αυτή την έννοια διαρκεί για πάντα. Όχι γιατί εκτείνεται μέσα σε όλο το χρόνο, αλλά γιατί ο χρόνος που θα ζήσουμε είναι πάντα εκεί. Κάθε μας πράξη, μικρή ή μεγάλη, θα είναι πάντα εκεί. Ξέρω ότι έχετε πολλές ερωτήσεις, αλλά δεν έχουμε άλλο χρόνο. Γεια σας. Εσείς είστε γραμμένος στο μάθημα. Όχι, βασικά, εγώ είμαι πρωτοετής. Μπορώ να παρακολουθήσω. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να γνωριστούμε. Και πώς θα γνωριστούμε? Ένας θα μου λέει το όνομά του, αλλά θα μου το πει όπως θα το έλεγε ο αγαπημένος του θεατρικός χαρακτήρας. Χωρίς να ντρέπεστε. Νίκος. Άλκιστη. Αριστοτέλης. Μαρίνα. Έλενα. Γεια σου, ονόματι. Γεια σας. Πάλι εδώ βρισκόμαστε. Ναι, ήρθα να δω τον εγγονό μου. Αλήθεια κι εγώ. Όχι, την εγγονή μου εννοώ. Την εγγονή μου. Τι? Ψάχνω να βρω μια ατάκα να σπάσω στον πάγο. Δεν χρειάζεται. Έλα, πάμε. Τι κοιτάτε? Ψάχνουμε τον μικρό πρίγκιπα. Αυτή είναι. Ποιος είναι αυτός? Ήρθε στη γη από το μικρό Πρωταγωνίστρια, βέβαια. Θέλουμε να τον συναντήσουμε. Πριν γυρίσει πίσω. Θα προλάβει, λες. Θα προλάβει, λες. Τι γίνεται? Τι? Υποτίθεται θα έκανε το ρολόι. Είμαι πλούσιος, γιατί έχω δικό μου ένα μοναδικό λουλούδι στον κόσμο. Πρέπει να γυρίσω πίσω στο Αυτός πλανήτη είναι. μου, γιατί τέτοιο λουλούδι δεν υπάρχει άλλο στο σύμπαν. Τι, δεν είναι δυνατόν. Έχετε στη ίδια λουλούδια και τόσα πολλά. Ο χρόνος που του έδωσες το κάνει μοναδικό στον κόσμο.
πλανήτης γυρνά γύρω-γύρω από το τίποτα. Εμείς θα μπούμε